Τώρα που θα σου απαντήσω θα το ξαναπώ, Βαγγέλη. Εγώ δεν είμαι για αντιπολίτευση, Βαγγελάκη. Άμα θες να συνεργαζόμαστε και να έρχεσαι εκεί, δεν θα κάνω τηλεφωνήματα να παρακολουθείς, να γράψεις και να τα βάζεις το βράδυ στο ίντερνετ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, το είπα και στο Γιάννη. Αν θέτε να συνεργαστούμε, εγώ ούτε πολιτικό μέλλον έχω από εδώ και εδώ, ούτε 99% θα ξαναμείνει υποψήφιος. Εγώ θέλω να βοηθήσω τον Απόλλωνα και θα το δείξει ο χρόνος να λύσει ή να βοηθηθεί στο πρόβλημά του. Άμα νομίζεις εσύ ότι θα έρχεσαι εκεί για να μου κάνεις αντιπολίτευση και να με γράψεις στο ίντερνετ, δεν θα ξανάρθεις στο ιατρείο. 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 Στο Δήμο. Το λέω. Το λέω, Βαγγέλη, εδώ τώρα παρουσία όλου του κόσμου. Παρουσία όλου του κόσμου το λέω. Παρουσία όλου του κόσμου. Να έρχεσαι στο Δήμο, να παίρνετε με την επικεφαλής του ψηφοδελτίου του ΚΚΕ, να παίρνετε όλα τα χαρτιά του Δήμου, τα επίσημα, δεν πρέπει να κυκλοφορούν. Δεν πρέπει να κυκλοφορούν. Δεν πρέπει να κυκλοφορούν. Μαρκιακής Επιτροπής των Δημοτικών Συμβουλίων. Το ένα το άλλο. Να μου λέει η Ευδοκία 1000 ευχαριστώ ότι ποτέ δεν είχατε τέτοια αντιμετώπιση από Δημοτική Αρχή και